Το διαδίκτυο αποτελεί μέρος της καθημερινότητάς μας. Ως αποτέλεσμα υπάρχουν διάφορες εφαρμογές που διευκολύνουν την πρόσβαση στον παγκόσμιο ιστό. Χρειάστηκαν κάμποσα χρόνια, αλλά τα προγράμματα περιήγησης έχουν φτάσει σε ένα σημείο που είναι πολύ φιλικά προς το χρήστη. Τον τελευταίο καιρό έχουν εμφανιστεί ακόμη περισσότεροι browsers και έχουν βελτιωθεί οι ήδη υπάρχοντες. Όλα αυτά μπορεί να καθιστούν πιο δύσκολη την επιλογή του σωστού προγράμματος περιήγησης για τον υπολογιστή σας. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για τα Windows 11. Αυτό που λειτουργεί για μια έκδοση ενός λειτουργικού συστήματος μπορεί να μην λειτουργεί απαραίτητα για μια άλλη. Έχοντας αυτό υπόψη, θα δούμε τα καλύτερα προγράμματα περιήγησης για τα Windows 11. Πρώτον, Google Chrome Browser. Ο Google Chrome, ο πιο δημοφιλής browser, υπερηφανεύεται ότι είναι το πρώτο πρόγραμμα περιήγησης που βασίζεται στο Chromium. Ο Chrome παρήχε κάποτε μια μοναδική εμπειρία χρήστη, καθώς ήταν το ταχύτερο και πιο αποτελεσματικό πρόγραμμα περιήγησης. Τώρα υπάρχουν φυσικά και άλλοι browsers που τον ανταγωνίζονται. Ωστόσο, ο Chrome Browser παραμένει ένα ευέλικτο και ασφαλές πρόγραμμα περιήγησης και αποτελεί αγαπημένη επιλογή πάρα πολλών χρηστών. Διαθέτει πολλά χρήσιμα χαρακτηριστικά, αλλά ένα από τα πλεονεκτήματά του είναι ο ενσωματωμένος διαχειριστής κωδικών πρόσβασης ή Password Manager, που απαλλάσσει τους χρήστες από το άγχος να θυμούνται τους κωδικούς πρόσβασής τους για όλες τις εφαρμογές και τους λογαριασμούς τους. Το πρόγραμμα περιήγησης είναι συμβατό με μια μεγάλη λίστα επεκτάσεων που βοηθούν τους χρήστες να εξατομικεύουν την εμπειρία περιήγησής τους στο διαδίκτυο. Δεύτερη επιλογή, Microsoft Edge Browser. Παλιότερα το προεγκατεστημένο πρόγραμμα περιήγησης για Windows ήταν ο Internet Explorer. Ωστόσο, είχε διάφορα προβλήματα, όπως ότι ήταν υπερβολικά αργός. Έτσι, η Microsoft δούλεψε για τη δημιουργία ενός νέου browser που βασίζεται στο Chromium. Και κάπως έτσι δημιουργήθηκε το πρόγραμμα περιήγησης Microsoft Edge. Ο Edge είναι πιο γρήγορος και πιο ασφαλής από τον Internet Explorer, ενώ έχει επίσης καλύτερο user interface και είναι οπτικά πιο ελκυστικός. Διατίθεται στην αγορά ως το πρόγραμμα περιήγησης για επιχειρήσεις από τη Microsoft και λαμβάνει συχνές ενημερώσεις. Ο Edge Browser λειτουργεί καλά στα Windows 11 και διαθέτει δυνατότητες όπως ένα Shopping Mode που περιορίζεται στις ΗΠΑ, ένα Random Password Generator που διασφαλίζει ότι οι λογαριασμοί των χρηστών παραμένουν ασφαλείς και κάθετες καρτέλες που κάνουν την εμπειρία περιήγησης στον ιστό πιο εύκολη. Επόμενο πρόγραμμα, Mozilla Firefox. Ο Firefox browser της Mozilla κυκλοφόρησε πριν από σχεδόν 20 χρόνια, το Σεπτέμβριο του 2002. Έκτοτε έχει βελτιωθεί πολύ και αποτελεί μία από τις καλύτερες επιλογές για τα Windows 11. Αρχικά χρησιμεύε ως μια πιο γρήγορη, φιλική προς το χρήστη εναλλακτική στον εμβληματικό Internet Explorer. Όλα αυτά τα χρόνια η Mozilla έχει εξοπλίσει το πρόγραμμα περιήγησης με νέες δυνατότητες και ο Firefox παραμένει ένας από τους πιο ασφαλείς browsers στην αγορά. Μια ιδιαίτερα χρήσιμη δυνατότητα του Firefox είναι η δυνατότητα αφαίρεσης URL από πληροφορίες παρακολούθησης. Ένα άλλο σημαντικό χαρακτηριστικό ασφαλείας είναι ο αποκλεισμός cookies τρίτων από προεπιλογή. Αυτό εξαλείφει τον κίνδυνο στοχευμένων διαφημίσεων και εμποδίζει τα sites να αποκτήσουν τις πληροφορίες χρηστών. Ο Firefox Browser μπορεί επίσης να αποθηκεύει με ασφάλεια τους κωδικούς πρόσβασης ώστε να μπορείτε να τους χρησιμοποιείτε με το πάτημα ενός κουμπιού και προσφέρει τη δυνατότητα λήψης screenshots μέσα από το πρόγραμμα περιήγησης. Είναι διαθέσιμο σε διάφορες πλατφόρμες όπως Windows, Linux και macOS, καθώς και σε κινητές συσκευές όπως iPhone και Android. Τέταρτη επιλογή, Opera GX. Το Opera GX διατίθεται στην αγορά ως ένα ιδανικό πρόγραμμα περιήγησης για gamers. Το πρόγραμμα περιήγησης σας επιτρέπει να ορίσετε όρια στη χρήση της CPU, της GPU και της μνήμης RAM, που σημαίνει ότι θα μπορούσε να εκτελείται στο παρασκήνιο και να μην επηρεάζει τα άλλα system tasks. Καθώς στοχεύει κυρίως σε gamers, διαθέτει ένα κομψό αλλά και έντονο user interface αντίστοιχο άλλων προϊόντων και εφαρμογών που εστιάζουν σε αυτό το κοινό. Η αρχική οθόνη του Opera GX προσφέρει μια μοναδική εμπειρία, επιτρέποντας εύκολη και γρήγορη πρόσβαση σε sites που απευθύνονται στον μέσο gamer. Επιπλέον, το πρόγραμμα περιήγησης έρχεται προεξοπλισμένο με κάποια εντυπωσιακά θέματα και προσφέρει υποστήριξη για σκοτεινή λειτουργία. Αξίζει να σημειωθεί ότι το Opera GX διαθέτει έκδοση και για κινητά, αλλά είναι ένας αρκετά καλός browser για τα Windows 11. Πέμπτη επιλογή, Brave Browser.
Το πρόγραμμα περιήγησης Brave είναι άλλη μια καλή επιλογή για χρήστες των Windows 11, καθώς προσφέρει μια μοναδική εμπειρία ιδιωτικής περιήγησης στο διαδίκτυο. Βασίζεται στο Chromium και ως αποτέλεσμα λειτουργεί γρήγορα. Το Brave διαθέτει ενσωματωμένα ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά που μεταξύ άλλων περιλαμβάνουν μια ανεξάρτητη λειτουργία αναζήτησης. Αυτή η ανεξάρτητη λειτουργία αναζήτησης εξαλείφει τη συλλογή metadata, εμποδίζοντας άλλους ιστότοπους να εμφανίζουν εξατομικευμένες διαφημίσεις. Το πρόγραμμα περιήγησης Brave έρχεται επίσης με μια εφαρμογή τηλεδιάσκεψης που προσφέρει ασφαλείς επικοινωνίες μεταξύ των χρηστών. Τέλος, το Brave επιτρέπει στους χρήστες να προσαρμόζουν εύκολα το newsfeed στα γούστα τους και διαθέτει ένα καινοτόμο cryptocurrency γνωστό ως Brave Attention Token. Επόμενη επιλογή, Vivaldi Browser. Το Vivaldi είναι ένα άλλο δημοφιλές δωρεάν πρόγραμμα περιήγησης που ξεκίνησε το 2016. Διατίθεται στην αγορά ως πρόγραμμα περιήγησης που προστατεύει τον τελικό χρήστη, καθώς διαθέτει δυνατότητες για την προστασία των πληροφοριών από sites τρίτων, ενώ δεν αλλοιώνει τις προσωπικές πληροφορίες των χρηστών. Η διαδικασία εγκατάστασης είναι πολύ απλή και επιτρέπει στους χρήστες να εισάγουν τα δεδομένα περιήγησής τους από άλλους browsers. Επιπλέον διαθέτει mail και ημερολόγιο και έτσι δεν χρειάζεται να εγκαταλείψετε το πρόγραμμα περιήγησης για να αποκτήσετε πρόσβαση σε αυτά τα χρήσιμα εργαλεία. Άλλα χαρακτηριστικά περιλαμβάνουν ομαδοποιημένες καρτέλες, ώστε να είναι ευκολότερη η περιήγηση, καθώς και την ύπαρξη ενός ξεχωριστού κάθετου μενού που φιλοξενεί τις λειτουργίες λήψης στους σελιδοδείκτες και τις ρυθμίσεις. Μια τελευταία καλή επιλογή για τα Windows 11 είναι ο Sleep Browser, ένα πρόγραμμα περιήγησης για χρήστες που προτιμούν τις πιο minimal καταστάσεις. Ωστόσο, το πρόγραμμα περιήγησης έρχεται εξοπλισμένο με τις βασικές δυνατότητες που χρειάζεται κάθε χρήστης για να περιηγηθεί αποτελεσματικά στο διαδίκτυο. Είναι ασφαλές και συνοδεύεται από ένα ισχυρό πρόγραμμα αποκλεισμού διαφημίσεων. Επιπλέον, είναι συμβατό με μια μακρά λίστα plugins. Αυτά τα plugins μπορούν να βοηθήσουν στη δημιουργία μιας προσαρμοσμένης εμπειρίας περιήγησης που είναι γρήγορη και ασφαλής. Τέλος, το πρόγραμμα περιήγησης διαθέτει ένα ενσωματωμένο γρήγορο πρόγραμμα Download Manager και είναι συμβατό με τα περισσότερα σύγχρονα video formats. Όπως βλέπετε, υπάρχουν διάφορα προγράμματα περιήγησης που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε έναν υπολογιστή που εκτελεί Windows 11. Δεδομένου ότι το διαδίκτυο αποτελεί βασικό κομμάτι της καθημερινότητάς μας, είναι σημαντικό να επιλέγουμε ένα πρόγραμμα περιήγησης που θα κάνει την εμπειρία περιήγησης ακόμα καλύτερη και πιο αποτελεσματική. Με μια μεγάλη λίστα browsers να είναι διαθέσιμη σήμερα στην αγορά, μπορεί κανείς να επιλέξει πώς θα ήθελε να ζήσει αυτή την περιπέτεια. Τα προγράμματα περιήγησης που αναφέρθηκαν προηγουμένως είναι μερικά από τα πιο κατάλληλα για τα Windows 11. Φυσικά η τελική επιλογή ανήκει σε εσάς και μπορείτε να επιλέξετε τον browser που καλύπτει καλύτερα τις ανάγκες σας. Και δεδομένου ότι αυτά τα προγράμματα περιήγησης είναι δωρεάν, μπορείτε να τα δοκιμάσετε όλα πριν αποφασίσετε ποιο είναι το κατάλληλο.